Νομίζω ότι είστε πιο κατάλληλος. Από κάποιες σκηνές που έχω παρακολουθήσει, είστε πιο κατάλληλος. Τώρα, εντάξει. Τα λέτε αυτά για να είναι μέσα στο κόλπο τώρα. Για να κάνετε να νιώθω σπουδαίος. Είμαι σπουδαίος. Και είστε, βεβαίως. Το έργο θα είναι καταπληκτικό. Ναι. Για πείτε μου δύο λόγια για το έργο και για τους συντελεστές, παρακαλώ πολύ. Μπορώ να ξεκινήσω. Ποιος το έχει γράψει? Ένα χρονογράφημα. Μάλιστα. Αποτυπώνει την εποχή, τη δεκαετία του 50, ας πούμε, με τέτοιο τόσο ζωντανό τρόπο. Είναι λες και ζούμε στο σήμερα. Ειδικά τώρα με την κρίση που έχουμε πάει 700 χρόνια πίσω, είναι σαν να ζούμε στο μέλλον. Είναι, ας πούμε, μια πρόβλεψη αυτό το έργο. Του Σεβαστίκου, βέβαια. Δίνω συνέντευξη. Μετά εσείς, μετά. Δεν ξεκινάω από τους σημαντικούς. Ασφαλώς. Άλλωστε κάτι ότι η σεμνότητα σας διακρίνει. Είναι κάτι χαρακτηριστικό. Δεν έχω άλλες λέξεις. Η σεμνότητα και μετριοπάθεια σας διακρίνει. Παρακαλώ, κύριε πρωταγωνιστά, συνήθιστα. Πού ήμασταν? Εξελίσσεται στο μέλλον αυτό το έργο. Και δείχνει, ας πούμε, την κατάσταση όπως θα γίνει η Ελλάδα σε λίγα χρόνια έτσι όπως πάει. Οπότε ευκαιρία είναι μια ματιά από την κλειδαρότρυπα του μέλλοντος της χώρας. Είστε ικανοποιημένος από το σκηνοθέτη, από τους συνεργάτες σας, από το γέννη κλίμα? Οι αγγέλες. Δεν ξέρω. Η συνεργασία με τις πρωταγωνίστριές μου, τι να πω, ίσως η σκιά μου είναι πολύ, πέφτει πολύ βαριά πάνω, το ταλέντο. Είμαι βέβαιος ότι... Όλοι μια χαρά. Άλλωστε δεν συναναστρέφομαι με κανέναν άλλο. Αλλά οι αγγέλες. Σας παρακαλώ, μας το Ω, καφές μου, ευχαριστώ. Σας παρακαλώ, δεν σου λες. Εκτός την φορά να πίνετε. Μάλιστα. Εντάξει, κατά έχουμε και κάποιον που παριστάνει το σκηνοθέτη. Μήπως εννοείται τον κύριο Φώτη το Μακρύ? Νομίζω, κύριο Φώτης. Ναι, νομίζω Φώτης. Αναγκαστικά, ήταν μαζί με το θέατρο. Πήγαινε πακέτο. Δεν μπορούσαμε να είμαστε, έπρεπε να ανοίγει την πόρτα, έπρεπε να την κλειδώνει μετά και τον έχουμε, ας πούμε. Ωραία. Πριν τελειώσουμε, έχετε τίποτα να με προσθέσετε? Τι να πω. Ευχαριστώ. Όλους σας. Και το κανάλι μας ιδιαίτερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Κάπου σας ξέρω εσάς. Η Τζέννη, η Αλήνη. Μήπως παίζετε στον κινηματογράφο? Όχι, δεν παίζω στο κινηματογράφο. Στο κινηματογράφο. Με τα λες σωστά. Μάλιστα. Και γιατί είστε εδώ σήμερα? Σήμερα περνάγαμε. Περνάγατε. Γιατί δεν μπαίνουμε? Ωραία. Είδατε εδώ και αυτούς τους ωραίους ανθρώπους. Ναι, είμαστε εδώ όλοι. Και αυτόν εδώ τον ωραίο άνθρωπο και λέτε κάτσε να πούμε ένα γεια. Γεια. Εσείς? Και εσείς? Εγώ κλέβω το ταμείο τώρα, δεν γίνεται. Είστε ο Σκρούτζ της παρέας, βλέπω. Στείνετε δαχτυλάκι. Αυτά τι είναι, δραχμές του 50? Έχω και 50 δραχμές που μου δώσει ο λάμπρος μου. Τι γλυκό. Και τώρα θα κρυφακούσουμε λίγο. Εμένα μου πάνε για τα βλάβρα. Στη γωνία φαίνομαι κι εγώ. Κοίτα, φαίνομαι κι εγώ στη γωνία. Κάτσε. Γεια σας. Λοιπόν. Τι κάνει, λάμπρο μου? Πείτε κάτι, ρε παιδιά. Που το άκουσες στην κάμερα μου, Πείτε, πόσο άγχος έχετε? Περάμε κάποια ζητήματα τώρα εδώ που είναι. Γι' αυτό ήρθα. Πώς είσαι σήμερα, πες μου εσύ. Πώς είσαι σήμερα που θα έρθει η Δέτη? Εγώ σήμερα είμαι ενθουσιασμένος που επιτέλους θα δείξω στην κοπέλα μου τη δουλειά μου. Έχω πέρασε το ξέρω βέβαια. Έτσι δεν είναι, αυτή δεν είναι σωστή απάντηση. Ναι, και περνάνε ωραία στα καμαρίνια και βγαίνει προς τα έξω. Και βγαίνει προς τα έξω. Και στην κάμερα η Ντέφη, να τη κοίτα, να σου πούμε κατασκοπεύεις. Σε πείθω. Δεν δίνω άλλο αυτόγραφα, φίλε, τελείωσε. Σε παρακαλώ, δώσ' μου ένα αυτόγραφο. Δεν γίνεται. Να σου πω... Ελληνά. Είναι αυτός που χαλάει τα πλάνα, είναι από πίσω. Ποιος είναι, αυτός από πίσω. Θα μας αφήσει παιδί μου από την κουβέντα. Κάτσε. Καλά, πολύ ωραίο παιδί. Κλείσεις την κάμερα τώρα, αφού κλείσεις με μικρό πρόσωπο.
Να κλείσω με σένα, έτσι. Η διαφημιστική εταιρεία και μου είπαν ότι με έχουν διαλέξει για το διαφημιστικό της Μόλτο. 900 € λέει και θα τα πάρω την επόμενη εβδομάδα το γύρισμα. 26 Αυγούστου μου πάνε να πάω, αλλά δεν ρώτησα ώρα. Μόλτο. Μόλτο. Το κρουασάν. Ναι. Είμαι εγώ και Θα άλλες είσαι σε τρεις. διαφήμιση για κρουασάν. Εγώ και άλλες τρεις. Θα λέει. πετάγονται σοκολάτες πάνω. Για πείτε τη γνώμη Να σου πω, σας. αυτός που σου στο πρώτο ήταν Αμερικανός. Όχι. Εντάξει. Αμερικάνος παραγωγός, όχι, δεν ήταν. Ούτε μου θες και τα Λοιπόν, σημερινά Βασίλη, δείξε την Εφη και θέλω να τραβάω την έκφρασή της. Δείξε τι έχει φυτρώσει πάνω από το στόμα σου. Πόσο σου έχει φυτρώσει. Μουστακάκι. Μουστακαλάκι. Στα ανώφυλλο το αυριανό με κάποιες προσθήκες που έχει. Αλλαγές και τέτοια, να το περάσεις, δεν ξέρω. Τι. Δήλωση. Εγώ θα πάω να κάνω ένα καφέ ελληνικό, γλυκό, τριπλό. Για να έχω... Για να πιάσουν τα νεύρα μου. Για να έχω τα νεύρα, διότι σαν η Γεωργία πρέπει να βγάλω νεύρα και να τις ξεμαλιώσω όλες πάνω στη σκηνή. Εκτός από την Έρα, Εγώ θα πάω να πιω ένα χορεύει Red Bull. και δεν χαβαριάζει τίποτα. Χορεύει και κλαίσει. Είναι αυτό που κάνει. Και γελάει, και Πρέπει γελάει. να πιω ένα Red Bull επίσης για να πιάσω τα νεύρα μου στην τζίτα. Ουτζού. Γιατί το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να γίνω στάρτη κινηματάγραφο. Ουτζού. Εγώ θα πιω ένα Red Bull. Υπάρχει κανένα. Φαίνονται τα σκουλαρίκια, τα σκουλαρίκια φαίνονται. Ίσα που φαίνονται τα σκουλαρίκια σου. Ίσα που, άμα έρθω κοντά, δηλαδή τώρα γεμίζει κάμερα. Επιτέλους μόνοι. Δεν μας έχεις κάνει δηλώσεις. Τι δηλώσεις θέλετε να σας κάνουμε? Για την οικονομία, την πολιτική, ξέρεις τώρα, γιατί μαζευτήκαμε εδώ. Που περνάμε τελεία. Ευχαριστιόμαστε. Να είναι τέλεια. Βασικά το χειρόμαστε. Ελίνα, να το χαρούμε. Να το χαρούμε, παιδιά, να το χαρούμε. Φωνή Ελλήνας. Να το χαρούμε, παιδιά, να το χαρούμε. Με λεπτά το. Έλα. Δεν θα με το χρόνο. Είσαι πολύ αστείο. Το ξέρω. Και αυτό είπαμε. Τότε θα γελάσω πάρα πολύ. Σήμερα θα είναι κομμωδία. Το γυρνάμε. Κάνε zoom στο μουστάκι. Ζούμε στο μουστάκι. Και το μουστάκι εδώ πέρα δεν φυτρώνει. Έλα σε Και ο Αντώνης δεν μπορείς να του και λαχή κλαίνεται. Θα το κουρέψουμε. Είναι αρνητικό. Τον κουρέψουμε λες. Και στο τέλος ξυρίζουν το γαμπρό. Τώρα γίνει το πρώτο βήμα. Έχει έρθει γκόμενα σε καφετέρια. Και δεν έχω παραγγελιά, μου λέει πόσο χρειάζεται να λύσου. Δεν παρακαλώ. Μου λέει, έχω και το χρώμα μου λέει και τα κούρεψα το μεταλλίξω και να κάνω εξής τους αγοράζω. Μου λέει, πότε τα φαντάζεσαι. Λέω αργό ακόμα. Εγώ καφέ ήθελα να πιω. Όχι, μου λέει, έχεις πολύ ωραίο μαλλί, μου λέει, είναι χρώμα και μου κάνει στην αγορά. Για γυναίκα τώρα μην τρελαθούμε ότι... Ήθελε και το μαλλί να σου λέει. Ναι, άρα να σου πει 1200. Κάτσε παιδιά, εδώ πέρα να κάνουμε φράγκα. Συγγνώμη. Δεν δουλεύω, θα πασώ τα μαλλιά μου. Θα πάω σε μια σπηλιά. Όταν πας φαντάζεις, όντως. Πούλα τα. Θα σου πουλήσω. Ρε, όχι εμένα. Ρε, σκοποπίδα. Πρόσεξες, Γεωργία, τα μάτια της Δεσποινίδος Αγγέλας. Σαν δείτε το Θεσσαλονικό. Εκεί που έχει φουρτούνα λινιάζει. Θυμόσαστε της Δεσποινίδος Αγγέλα. Αγγέλα Πλόμορφο. Πώς τον είπαμε το φίλο? Λάμπρο. Ώστε να ρημάει ο κύριος Λάμπρος, για να μην τραβάει καρδιά του παρκάδα. Η Δεσποινίδος Αγγέλα δεν τον ξέρει τον... Πώς τον είπαμε? Λάμπρο. Το λοιπόν, να μείνει η Γεωργία, εμείς, από εδώ, τα σκαλάκια, θα πάρουμε τσιβάρια του Μανταφό. Η κομπέλα το βάλει. Εμένα. Δεν τρώω άνθρωπο. Προσφορά πλέον καλά. Τα πειραχώ. Θα έρθω εγώ μαζί σου. Γιατί δεν είναι το μέσα παιδί. Είναι απογοήτευση όταν μπαίνεις με ρασιτέχνες. Είναι απογοήτευση. Προσπαθούν πάσα θυσία να σκόψουν και το λιμό, την ενέργεια, κάτι. Πες τα ρε Βασίλη, πες τα. Σαμποτάζ. Ακόμα γελάει. Τώρα πρέπει αυτή η Το πρέπει να ηρεμήσει. να του φιλήσω. Κάτι κάνει καλύτερο. Άμα τις κάνεις κάτι από την κίνηση θα δεις. Έλα. Θα έρθω εγώ μαζί σου.
Καταστικά θα φοράει ακόμη. Και η δεσπίνησα γέλα τι λέει. Θέλω να σας θυμίσω το εξής. Ελίνα, κυρίως για σένα το λέω. Ο ερχομός του λάμπρου είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν ξέρετε πώς θα εξελιχθεί. Θέλω να πω, δεν είναι μια αναμονή. Θα εξελιχθεί, θα σας δείξω εγώ πώς θα εξελιχθεί τώρα που θα μπω μέσα. Έτσι τώρα μου Πάλι να νομίζω το το κάνεις, τουλάχιστον θα πούμε δεν θέμα. είναι να κάνεις κάτι. Αλλά από μέσα υπάρχει μια ανησυχία. Δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα με τον λάμπρο και ανησυχείς. Εντάξει. Για συνέχεια. Και επίσης άσε τώρα, σε αυτά τα δύο σκοτάδια, ένα σκοτάδι, μη φτιάχνεστε. Δηλαδή όταν κάνω το σκοτάδι που είσαι εσύ εδώ, μάσα, που φεύγεις πίσω και μετά βλέπω δύο γκόμενες. Σονάρε. Προσπαθήστε δηλαδή όσο πιο βορικά να μπορέσετε να κάνετε. Και αν έχει πέσει ένα τσουλούκι, μην είναι, ας είναι ένα πράγμα το οποίο είναι έτσι, αλλά πιο αργά, πιο φαίνεστε. Δεν υπάρχει ένα συναντήμα και δεν φαίνεστε. Τα ναυτικά θα φοράει ακόμη. Και η δεσπίνησα γέλα τι λέει. Τι ξέρει το κορίτσι. Την άλλη φορά θα βγούμε μαζί παρέα. Τι. Την άλλη φορά θα βγούμε μαζί παρέα. Να της δώσω ένα άλλο το μπλουζάκι σου. Δεσπίνησα γέλα. Να ντυθήκαμε σου πρέπει. Πώς να αποκτήσεις τα δικά του. Μου το χάρισες. Δεν είναι όμως το χέρι. Τούτο το χέρι, το ξέρεις. Πού πας. Να πνιγώ. Να ησυχάσω από όλες σας. Να πνιγώ, να ησυχάσω από όλες σας. Σου τρίξανε. Να πνιγώ. Να ησυχάσω από όλες σας. Και ένα στην κοπέλα στον άνθρωπο. Δεν το κάνουμε παροδία σήμερα. Της Πόπης είπαμε ότι έχω φιούγκο. Πόπη. Πόπη. Ναι, αυτό είναι τη σκηνή αλήθεια. Αφού τώρα το είπες τώρα, σου έχει κολλήσει. Μας κολλάει κάτι. Πες το άλλο, Πόπη. Πού πας. Πού πας. Να πνιγώ. Να ησυχάσω από όλες σας. Και ένα στην κοπέλα στον άνθρωπο. Εκεί που έχει φουρτούνα να Έλα! Έλα, δεν προλάβουμε. Δεν το ξέρω. Παρακαλώ τι θα πάρετε. Τι θα πάρεις. Τα καλό μεγαλώνεις. Ροούσα. Σκέφτομαι μου μπορεί να πάρετε στο λίγο παρακαλώ. Τι μπύρες έχετε, φύσε, μαφάλα. Μήπως ξανασχέδεις την παράσταση. Εκείνος ο κορτέλι για να με πεισματώσει. Είναι ένας άγριος. Τον έφεγε ο κόλπος. Μια φορά τύχηκε το χακιδιό. Στο τέλος του πλήρωσε τα καλά. Να ένα κομμάτι σίδερα στο πλεμόνι εδώ, στη δεξιά ρόπα, από κάτω. Μια άσπρη χαρακιά. Άμα κοιμάται τη φιλώ. Και μ' αρέσει. Και αγριεύομαι. Πόσο χρονών είσαι? Στα 17.